Ορίστε κυρία Σταρακά, έχετε το λόγο. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, σήμερα καλούμαστε να συζητήσουμε και να τοποθετηθούμε επί ενός νομοσχεδίου που φέρει το βαρύγδουπο τίτλο «Φορολογική μεταρρύθμιση για το δημογραφικό και τη μεσαία τάξη, μέτρα στήριξης για την κοινωνία και την οικονομία». Δεν θέλω να σας αδικήσω. Κάποια από τα μέτρα όντως θα αφήσουν λίγο παραπάνω εισόδημα στη μία τσέπη των νοικοκυριών. Αλλά είναι πολύ αργά και πολύ λίγα σε σχέση με αυτά που παίρνετε από την άλλη τσέπη. Θέλω όμως να ξεκινήσω πρώτα με το δημογραφικό. Θυμίζω ότι η αείμνηστη Φόφη Γεννηματά πρότεινε την Διακομματική Επιτροπή για το Δημογραφικό τον Απρίλιο του 2017. Το πόρισμα εκδόθηκε το Δεκέμβριο του 2018. Η τότε κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ το έβαλε στο σιρτάρι. Η σημερινή κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας δεν το έβγαλε ποτέ. Ούτε ακόμα όταν η έκθεση Πισαρίδη ανέδειξε το δημογραφικό ως βασική μεσοπρόθεσμη οικονομική πρόκληση. Ούτε μετά την απογραφή του 21 που χτύπησε καμπανάκι δεν ίδρωσε το αυτί σας. Θέλετε να σας πω πότε η λέξη δημογραφικό και στεγαστικό πρόβλημα μπήκε σε αιτιολογική έκθεση προϋπολογισμού της κυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας? Ούτε στον προϋπολογισμό του 20, ούτε του 21, ούτε του 22, ούτε του 23, ούτε του 24. Πρώτη φορά στον προϋπολογισμό του 25, στον έκτο προϋπολογισμό σας, μπήκε η λέξη δημογραφικό και στεγαστικό. Και φυσικά δεν θα σας πούμε μπράβο που φέρατε κάποια φορολογικά μέτρα για τις οικογένειες με παιδιά μετά από 6,5 χρόνια διακυβέρνησης, και ενώ κάθε χρόνο η Ελλάδα κατατασσόταν στις χειρότερες θέσεις ανάμεσα στις χώρες του ΟΑΣΑ για αυτό το ζήτημα. Αλλά ακόμα και η ελάφρυνση της φορολογίας εισοδήματος, όπως την σχεδιάσατε, δεν αποτελεί κίνητρο για να αντιμετωπιστεί το πρόβλημα. Να σας θυμίσω γιατί. Γιατί τα λεφτά που θα δώσετε στις οικογένειες τα έχετε πάρει πολλαπλώς. Πόσο λέτε ότι κοστίζει η αναμόρφωση της κλίμακας φορολογίας εισοδήματος? 1,2 δισεκατομμύρια το 2026. Στο προσχέδιο του κρατικού προϋπολογισμού προβλέπεται για το 2026 41 δισεκατομμύρια ευρώ από ΦΠΑ και ειδικούς φόρους κατανάλωσης σε καύσιμα, ποτά κτλ. Πόσο εκτιμάτε ότι θα πληρώσουν το 2025? 39 δισεκατομμύρια ευρώ. Άρα το 2026 θα δώσετε 1,2 δις από την κλίμακα εισοδήματος, αλλά θα πάρετε 2 δις από την κατανάλωση των νοικοκυριών. Καθαρή λοιπόν κοροϊδία. Αλλά να ήταν μόνο αυτό, πόσα πλήρωναν οι Έλληνες το 19 σε φόρους κατανάλωσης? 27 δισεκατομμύρια ευρώ. Άρα η αύξηση των φόρων αυτών το 2026 θα φτάσει το 50% σε σχέση με το πρώτο έτος της διακυβέρνησής σας. Για πείτε μου κυρίες και κύριοι της Νέας Δημοκρατίας, αυξήθηκαν επί των ημερών σας οι μισθοί και οι συντάξεις κατά 50%? Αυξήθηκε η κατανάλωση των Ελλήνων 50% και δεν το έχουμε καταλάβει? Τι αυξήθηκε όμως 50% και ακόμα παραπάνω? Οι τιμές βασικών αγαθών και υπηρεσιών και κυρίως τα τρόφιμα, η ενέργεια, οι προμήθειες και τα επιτόκια των τραπεζών. Άρα, μπράβο, μην περιμένετε να ακούσετε ούτε από εμάς, αλλά ούτε και από τον ελληνικό λαό, ιδίως τη μεσαία τάξη που την έχετε κάνει τάξη υπό εξαφάνιση. Πόσο μάλλον όταν εσείς και τα Golden Boys του Υπερταμείου έχετε βάλει ως στόχο, εκτός από το ξεπούλημα ολόκληρης της δημόσιας περιουσίας, και την ερημοποίηση της ελληνικής περιφέρειας. Αλλά να μην σας αδικώ, αξίζει ο κύριος Μητσοτάκης ένα μπράβο στην τέλεια διοργάνωση των γαλάζιων πάρτι, όπου κατάφερε και έβαλε στο ίδιο τραπέζι λαό και κολονάκι. Έβαλε και τα Golden Boys, έβαλε και τους φραπέδες της κομματικής πελατείας. Σε αυτό παίρνετε άριστα. Πάμε όμως τώρα στη στήριξη της κοινωνίας, όπως λέτε και στο νομοσχέδιο.
Την ώρα που εσείς μιλάτε για στήριξη της κοινωνίας, προχωράτε ακάθεκτοι και περήφανοι στο κλείσιμο δεκάδων καταστημάτων των ΕΛΤΑ. Δηλαδή, ενώ η επαρχία χτυπιέται από τη στάση πληρωμών και τα σκάνδαλα που εκολάψατε, εσείς αποφασίζετε ότι ο καλύτερος τρόπος να εξορθολογήσετε είναι να αφαιρέσετε και τα τελευταία δημόσια ματάκια που βλέπουν τον πολίτη στα χωριά. Είναι μια συστηματική συρρίκνωση. Πρώτα αφαιρείτε την αξιοπρέπεια. Με ποιο τρόπο? Με τις καθυστερήσεις πληρωμών. Μετά αφαιρείτε την υπηρεσία. Πώς? Με κλεισίματα των ΕΛΤΑ, των τραπεζών και πάει λέγοντας. Και στο τέλος υπογράφεται και το πιστοποιητικό θανάτου της περιφέρειας. Μπράβο σας λοιπόν, το κράτος γίνεται σταδιακά πολυτελής υπηρεσία για λίγους και αναμνηστικό για όλους τους υπόλοιπους. Αλλά το κάνατε ακόμα χειρότερα. Κρύψατε δια της παραίτησης τον διευθύνοντα σύμβουλο του ΕΛΤΑ για να μην έρθει να λογοδοτήσει στη Βουλή. Το κόστος των καταστημάτων που ανέφερε ο κύριος Σκλίκας το επικαλείστε και εσείς. Αλλά αν θα ρωτούσαμε για τις αμοιβές των διορισμένων διοικήσεων από το Υπερταμείο και για τις απευθείας αναθέσεις της διοίκησης που φτάνουν τα 3 τελευταία χρόνια τα 13,5 εκατομμύρια ευρώ, ξέρετε τι σημαίνει 13,5 εκατομμύρια ευρώ τα 3 τελευταία χρόνια? Το 15% του προϋπολογισμού των 204 καταστημάτων του ΕΛΤΑ που εσείς θέλετε να κλείσετε. Φανταστείτε λοιπόν, κυρίες και κύριοι της Νέας Δημοκρατίας, αν ήταν επεισοδιακή η ενημέρωση του κυρίου Σκλίκα προς εσάς, φανταστείτε τι θα γινότανε αν τον αφήνατε να έρθει και στην κοινή συνεδρίαση των επιτροπών που είχαμε προχθές στην αίθουσα Γερουσίας. Όμως θα παραδεχτώ ότι το να φυγαδεύετε είναι μάλλον ένα από τα λίγα πράγματα τα οποία είστε πάρα πολύ καλοί. Φυγαδεύσατε τον κύριο Δημητριάδη και τους πρωταγωνιστές του σκανδάλου του Predator και των παράνομων επισυνδέσεων. Φυγαδεύσατε τον κύριο Καραμαλή και τον Τριαντόπουλο για το έγκλημα των τεμπών. Φυγαδεύσατε τον κύριο Βορίδη, τον κύριο Αυγενάκη, το Φραπέ, το Χασάπι της Ερμετζίδου και άλλους για το σκάνδαλο του ΠΚΠ. Δεν θα φυγαδεύατε τον κύριο Σκλίκα? Αλλήμον. Αλλά κλείνοντας θέλω να πω ότι όσους και να φυγαδεύσετε και όσα καταστήματα των ΕΛΤΑ και να κλείσετε, ο λαός σας έχει στείλει μία συστημένη επιστολή. Όσο πιο αργά την ανοίξετε, τόσο πιο μαύρα θα είναι τα μαντάτα για σας. Σας ευχαριστώ πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε την κυρία Σταρακά και το λόγο τώρα έχει ο κύριος Υπουργός.